Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα σκοπό να κάνω κάποιο βιντεάκι σήμερα. Αλλά με μία αφορμή, κάτι που συνέβη, θα το θίξουμε. Σταμάτησα σε κάτι ΣΕΑ να ψωνίσω κάτι. Τα συγκεκριμένα ΣΕΑ, δεν χρειάζεται να πούμε ποια είναι, έχουν δύο ταμεία αντικριστά. Καθώς λοιπόν είχε κόσμο, ανοίγω παρένθεση, όλοι κλαίγεστε, δεν έχετε λεφτά να φάτε και όλοι είστε έξω. Κλείνω παρένθεση. Συνεχίζουμε. Καθώς λοιπόν είμαι στη σειρά για να πάω στο ταμείο, έχω μπροστά μου μια κοπελίτσα 20 μέχρι 25, κάπου εκεί. Δεν τα πάω και με τις ηλικίες καλά. Δεν θυμάμαι πόσο είμαι εγώ. Στην απέναντι σειρά, στο άλλο ταμείο, είναι ένα παλικαράκι ίδιας ηλικίας, συνομήλικη. Τέλος πάντων, βλέπω υπάρχουν κάτι κοιτάγματα, χαζογελάκια, ένα πείραγμα τέλος πάντων. Δεν δίνω και πολύ σημασία, λέω θα είναι γνωστή. Απλά θα είναι σε διαφορετικές σειρές. Συνεχίζεται κάπως η ώρα αυτό. Ξαφνικά βλέπω τον τυπάκο, πλησιάζει την κοπέλα, της γελάει. Γελάει κι αυτή. Γεια της λέει. Γεια του λέει. Αρχίζω και παραξενεύομαι εκεί. Καταλαβαίνω ότι όλο αυτό ήταν εισαγωγικά κάποιο είδους φλερτ. Και σκέφτομαι, τι πιο όμορφο, δύο νέα παιδιά ανταλλάσσουν βλέμματα. Δεν υπάρχει κάτι πιο ωραίο από αυτό. Τέλος πάντων, γεια λέει, γεια. Έχεις Facebook να σε κάνω ad, της λέει. Και μένω κόκαλο. Λέω, τι λέει. Όντως, συμβαίνει μπροστά μου. Λέω, έχω πέσει σε κόμμα μία 20ετία τουλάχιστον και ξύπνησα αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, μεγάλε. Έχεις το θράσος και το θάρρος να πλησιάσεις μια κοπέλα αφού σου έχει δώσει και δείγματα με γελάκια και κοιτάγματα, και το μόνο που σου έχει περάσει από τον εγκέφαλο να της πεις είναι αν έχει Facebook? Προφανώς και θα έχει, αλλά μετά από αυτό γιατί να στο δώσει? Εγώ δεν θα στο έδινα. Αυτό είναι το καμάκι ενέτη 2025. Έτσι δηλαδή προσπαθούμε να προσεγγίσουμε μια γυναίκα? Ούτε καν να τη ρωτήσεις πως τη λένε. Ούτε καν αυτό. Δεν σου πέρασε από το μυαλό. Πίστεψέ με, εάν της αγόραζες μία μπουγάτσα, θα είχες πιο πολλές πιθανότητες. Αλήθεια. Δύο επιλογές υπάρχουν.
ή θα γελάσει από αμηχανία και θα σηκωθεί να φύγει, ή θα σκύψει το κεφάλι και απλά θα σηκωθεί να φύγει, όπως και αυτό συνέβη. Γιατί για να σου κάτσει αποκλείεται μεταξύ μας, φίλε. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Ούτε μία. Εάν το έχεις ξανακάνει πιο παλιά και είχες αποτέλεσμα, πες το μου. Αν είναι τόσο εύκολο. Τι να πω. Δεν πέφτω από τα σύννεφα. Έτσι. Ξέρω τι επικρατεί έξω στην κοινωνία. Δεν το πάω με ηλικίες. Μιλάω για όλες τις ηλικίες γενικά, έτσι. Αλλά όχι όμως να διαδραματιστεί μπροστά μου, στα μάτια μου. Το άκουγα και δεν το πίστευα. Δηλαδή σκέφτομαι τώρα και λέω, ο γιος μου που είναι 6 σε μία δεκαετία, πώς θα πλησιάζει μία γυναίκα? Το αποβάλλω, δεν θέλω να το σκέφτομαι καν. Αν και θα το μάθω ή θα το ακούσω. Αντί να σκεφτείς κάτι, μία χαζομάρα, παιδί μου, κάτι, να της μιλήσεις, να της πεις 5 κουβέντες, να σπάσεις τον πάγο και μετά, ναι, οκ, ζήτα social ή ακόμα καλύτερα ένα τηλέφωνο. Πλησιάζεις μία κοπέλα σε έναν χώρο που λογικά ο ένας θα φύγει από τη μία και ο άλλος από την άλλη. Δεν θα ξαναβρεθείτε. Και αυτό που σου έρχεται στον εγκέφαλο, στο μυαλό, να της πεις, είναι αν έχει Facebook. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί οι γυναίκες έχουν γίνει εσωστρεφείς και δύσκολες και απόμακρες. Λογικό είναι. Και γιατί σε απόρριψε, ενώ ήταν και ωραίο παιδάκι, έτσι? Σου δίνει, σου ανάβει το πράσινο φως να την πλησιάσεις και πας και της λες αυτό, αυτή την κουβέντα. Και σε απορρίπτει γιατί, όχι τόσο για την κουβέντα, αλλά γιατί καταλαβαίνει μέσα από αυτό το τι θα επακολουθήσει. Δεν θα έχετε ούτε τη στοιχειώδη επικοινωνία. Ούτε. Και η επικοινωνία είναι πολύ βασικό. Ειδικά εν έτη 2025 που οι σχέσεις είναι πολύπλοκες, δύσκολες και ασυμβίβαστες πλέον. Και αυτό συμβαίνει γιατί αφενός η πλειοψηφία πλέον ξέρει τι θέλει και τι αναζητάει από κάποιον, έχει ένα στόχο, ένα πλάνο. Παλιά δεν ίσχυε τόσο, πήγαινες ντουγκρού. Όλα είναι θέμα επιλογής πλέον
επιλέγεις ανάλογα με τα θέλω σου, και αφετέρου οι γυναίκες, είχα μια κουβέντα στο παρελθόν με μια γνωστή μου, η οποία μου συζητάγαμε και μου λέγε αυτό, ότι οι γυναίκες πλέον της μικρότερης ηλικίας οριμάζουν πιο ταχύτερα. Ενώ οι άντρες έχουμε μείνει είτε στάσιμοι, είτε φαινόμαστε στάσιμοι ακριβώς για αυτό το λόγο, επειδή οι γυναίκες αναπτύσσονται πιο γρήγορα. Μετά λοιπόν από αυτό το συμβάν, ήμουν αντεμή εγώ σε αυτή την άποψη, η αλήθεια είναι. Μετά όμως από αυτό το συμβάν, επιβεβαιώνω τον ισχυρισμό της. Δύσκολα τα πράγματα. Βγείτε, ξεκολλήστε, ξυπνήστε και ξεκολλήστε από αυτό το κονσερβοκούτι, όπως το λέω, της ψηφιακής εποχής. Καλώς ή κακώς ζούμε μέσα σε αυτό. Χρειάζεται. Πρέπει να θέτουμε όρια όμως. Αλλά έχουμε μπει με τα μπούνια μέσα. Με τα μπούνια. Και έχουμε χάσει τα πιο απλά πράγματα. Όπως το φλερτ. Πραγματικά δεν ξέρω τι άλλο να πω. Θα μπορούσα να πω πολλά, αλλά είμαστε ήδη στα 12 λεπτά, μην το πάμε 20-25, δεν υπάρχει λόγος. Μπορούμε να κάνουμε άλλο βιντεάκι να το αναπτύξουμε. Αυτά για σήμερα. Γεια.